Αν αποδεχτούξει. Κυρίες και κύριοι, καθώς η δική μου επίθεση σας έχει υποπίεση, πρέπει να κάνω προειδοποίηση. Είναι ο Ευθύμης από τους Terror Extrus στο μικρόφωνο και κάθε μου νοπανό καλά θα κάνει να σιωπήσει. Για να αφήσει να μιλήσει κάποιος που ξέρει, στίχοι μου κόβουνε σαν το μαχαίρι. Με λες δολοφόνο γιατί έχω χρόνο και τον αφιερώνω για να σου φέρω πόνο. Γι' αυτό παρακούς όταν μ' ακούς μέσα από τους σταθμούς στα FM. Να βάζω βόμβες ανατολικά της ΕΔΕΜ, εκεί που κοιμάσαι, γιατί πάντα κοιμάσαι. Γι' αυτό δεν θυμάσαι να με είδες ποτέ που στην πάτσε. Είναι η ίδια τρέλα όπως τις πρώτες μέρες, τίποτα δεν θα αλλάξει, δεν παίρνω από φοβέρες. Λυπάμαι πάρα πολύ, αλλά θα πρέπει να με υποστείς ξανά και όχι playback, φυσικά. Λυπάω πάντα ζωντανά και δίχως δεύτερη σκέψη ρίχνω λέξη μετά τη λέξη. Τα έχεις παίξει γιατί έχεις μπλέξει, τα έχεις παίξει γιατί έχεις μπλέξει με την τάξη του 96. Κι αν παρόλα αυτά εξακολουθείς να μην καταλαβαίνεις, θα λέω απλά αυτό που βλέπεις είναι αυτό που παίρνεις, είναι αυτό που παίρνεις. Είναι η ίδια τρέλα όπως τις πρώτες μέρες, τίποτα δεν θα αλλάξει.